Όλα έτοιμα. Μεγάλη πάσα. Με στόχο τον Σουάρες, τέλεσε δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά του Χιούλμαν, το γυριστό, η πρώτη μεγάλη ευκαιρία του Σουάρες στο 6. Προσπάθησε να γυρίσει το κορμί του. Ζωσέ Αλβαλάδε. Βγήκε κερδισμένη και η Sporting. Ο Σουάρες στην περιοχή είναι εξαιρετική. Πολύ δυναμική μονομαχία Μπόντο και Σουάρες, δεν έκανε τίποτα αντικανονικό. Ο Μπόντο, αν έκανε κάποιος, ήταν ο Σουάρες. Στη φάση, νομίζω σωστά άφησε ο διαιτητής. Η σέντρα είναι καλή, δεν έφτασε στο κέντρο. Αφήνει και πάλι την μπάλα. Κεφαλιά στο πίσω δοκάρι, σκοράρει Φαμαλικάο. Ο Γκουστάβο Σα στο 17 δίνει. Κεντά, άφησε πάρα πολύ ωραία ο Βαγιανίδης στην περιοχή. Ο Γκοντζάλβες πλασάρει εξαιρετικά. Απαντά άμεσα η Sporting. Πέδρο Γκοντζάλβες, πρωτοσκόρερ τη φετινή σεζόν. Φτάνει στα 4 τέρματα, έχει και 2 assist. Ένα πανέμορφο γκολ με τον Βαγιανίδη να αφήνει την μπάλα να περάσει κάτω από τα πόδια του για να... Πάσα, Σουάρες θα προλάβει, θέλει να γυρίσει ο Σουάρες. Ρίσκο η πάσα, πέρασε όμως για τον από τον Ινάσιο που βγήκε εξαιρετικά. Ο Σουάρες στην περιοχή θέλει να πλασάρει, τα καταφέρνει. Ανατροπή για τη Sporting, δεν μετράει για την ώρα το γκολ. Εκτεθειμένος ο Σουάρες, θα το δούμε στο replay και βασικά θα το δει ο VAR. Κοτσορασβίλη λέει ότι δεν υπάρχει τίποτα. Το μάτι συνεχίζεται. Μια μεγάλη μεταβίβαση, προσπαθεί ο Σουάρες, πολύ ωραίο. Μπάλα στον ο Ζιλδίας φτάσει στα 28. Αυτός γυρίζει τη σέντρα πάνω από το κεφάλι του Σουάρες. Ήταν το πρώτο κόρνερ της Sporting. Του πόδι μπάλα, Κοτσορασβίλη, Σουάρες. Αλλά τρινκάω το σουτ πάνω στα κορμιά. Έφτασε η μπάλα στον Σουάρες, δεν υπάρχει offside. Η Sporting... Φίλοι της Sporting προφανώς χαρούμενοι με την Αραούχο. Πας στο χώρο για τον Σουάρες, αυτός με τον Μπα.